Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε βασιλόπιτα? Έτσι, θα φτιάξουμε βασιλόπιτα τσουρέκι με φανταστικά αρώματα, έτσι, με μέρες μαλακό, μπορείτε να το φτιάξετε δηλαδή και 3 και 4 μέρες πιο νωρίς, το βάλετε σε μεμβράνη και όλα καλά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή για την εκτέλεση και τα υλικά. Καταρχήν να σας πω ότι η συγκεκριμένη συνταγή γίνεται και στο χέρι, γίνεται και στο μίξερ, έτσι. Εγώ έχω το μίξερ, θα χρησιμοποιήσω μίξερ. Λοιπόν, 150 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Εδώ έχω 180 γραμμάρια ζάχαρη, από την οποία θα πάρω μία κουταλιά και θα τη ρίξω μέσα στο γάλα μου. Θα ρίξω 50 γραμμάρια νοπή μαγιά, έτσι, ή θα βάλετε 2 με 3 φακελάκια ξερή μαγιά. Θα ανακατέψουμε. Όπως βλέπετε ανακάτεψα το γάλα, τη μαγιά και τη ζάχαρη και πάμε τώρα εύρη, το οποίο θα το κάνουμε κάτι σαν πάπλωμα. Βλέπετε πως το κάνω εγώ? Δεν θέλω να το ανακατέψετε, απλά θέλω να φτιάξετε ένα πάπλωμα. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε αν η μαγιά μας είναι σωστή ή όχι. Αφού ρίξαμε 700 γραμμάρια αλεύρι, έτσι, σαν πάπλωμα, θα το αφήσετε τώρα, αυτό θα αρχίσει να σκάει. Αν έχουμε μια καλή μαγιά θα αρχίσει να σκάει. Μέχρι να αρχίσει να σκάει, εμείς θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα υλικά. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Λοιπόν, εδώ έχω 3 αυγά και έναν κρόκο. Το ασπράδι θα το φυλάξουμε για να αλείψουμε από πάνω το τσουρέκι μας. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Χυμό από ένα πορτοκάλι, 50 γραμμάρια. Την υπόλοιπη ζάχαρη από τα 180 γραμμάρια και θα ανακατέψουμε. Βάζουμε μία τσιμπιά αλάτι. Το μείγμα μας είναι έτοιμο και το αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω 150 γραμμάρια βούτυρο. Θα βάλω μέσα 15 γραμμάρια μαχλέπι και 2-3 δάκρυα μαστίχα, έτσι. 2 γραμμάρια, 2 με 3 γραμμάρια το πολύ. Μην το παρακάνετε. Θα το ανακατέψουμε και αυτό. Το μαχλέπι και τα αρωματικά τα βάζουμε στο βούτυρο, γιατί όταν θα πέσει μέσα στο μείγμα μας όλο, θα το αρωματίσει σωστά όλο. 5 λεπτά μετά, βλέπετε, κοιτάξτε κάτι ρογμές που έχει κάνει. Αυτό σημαίνει ότι έχει δύναμη η μαγιά, ότι έχουμε μια πολύ καλή μαγιά, βλέπετε. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή μαγιά και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Θα ρίξουμε το μείγμα που φτιάξαμε πριν, θα ρίξουμε το βούτυρο με το μαχλέπι και την μαστίχα και τέλος 2 βανίλιες. Χτυπάμε για 5 λεπτά. Εάν το κάνετε στο χέρι θέλουμε γύρω στα 7 με 8 λεπτά. Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαστε έτοιμοι, έτσι, 4 με 5 λεπτά στο μίξερ, 6-7 λεπτά, 8 στο χέρι. Σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγο σπορέλαιο και επειδή δεν θα κάνουμε κοτσίδες, έτσι, θα μπει σε ταψί. Εάν υπάρχει πρόβλημα, σας κολλάει στα χέρια ή οτιδήποτε, δεν χρειάζεται να προσθέσετε τίποτα. Έτσι, έχουμε την ασφάλεια του ταψιού που και πιο νοπό να είναι, δηλαδή και να κολλάει στα χέρια, γιατί σε μένα βλέπετε δεν κολλάει, είναι ανάλογα το άλευρο, και να κολλάει στα χέρια δεν μας ενοχλεί καθόλου. Θα βάλετε ακριβώς τα υλικά που σας δείχνω. Έτσι, βάζουμε μεμβράνη και αφήνουμε τώρα να φουσκώσει, να διπλασιαστεί. Πάμε να δούμε τι κάναμε.
Βλέπετε έχει φουσκώσει αρκετά. Επειδή δεν διευκρίνησα πριν για το αλεύρι, έτσι είναι 700 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Ωραία. Το ξεφουσκώνουμε λιγάκι. Εδώ έχω ένα 30 ταψί, στο οποίο έχω βάλει λαδόκολλα. Έχω βάλει λίγο λαδάκι και λαδόκολλα. Πιέζουμε. Εδώ έχω 40 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο το έχω λιώσει λιγάκι και τι θα κάνω, θα αλείψω το πάνω μέρος. Γιατί θα το αλείψω? Γιατί δεν θέλω να μου κάνει φουσκάλες και θέλω να έχει ένα λίο, μια λία επιφάνεια. Θα του δώσει άρωμα. Όταν εννοούμε βούτυρο, μιλάμε για βούτυρο αγελάδος, έτσι, αγελαδινό βούτυρο. Θα σκεπάσουμε με μία πετσετούλα τουλάχιστον για μισή ωρίτσα. Εντάξει, και θα ανάψουμε το φούρνο μας. Λοιπόν, 30 λεπτά μετά θα πάρουμε το ασπράδι του αυγού, θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας γάλα μέσα, θα ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, πάμε να το περάσουμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αέρα, εντάξει, και θα ψήσουμε, μπορείτε να το ψήσετε και αντιστάσεις αν θέλετε, στους 170 βαθμούς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη, ο χρόνος ψησίματος είναι 45 λεπτά περίπου, έτσι μπορεί να σας πάρει 40, μπορεί να σας πάρει 50, είναι ανάλογα, θα το δείτε ανάλογα το χρώμα. Την αφήνετε να κρυώσει καλά και θα την ξεφορμάρουμε σε λιγάκι. Την αφήσαμε, κρύωσε τη βασιλόπιτά μας. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Θα βάλω σπορέλαιο 20 γραμμάρια. Εντάξει. Και ή θα το λιώσετε σε μπεν μαρί ή στο φούρνο μικροκυμάτων. Εσείς ό,τι έχετε και ό,τι σας είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, πάμε να λιώσουμε τη σοκολάτα. Λοιπόν, η σοκολάτα μας έχει λιώσει. Έτσι. Την αφήνετε να κρυώσει καλά, έτσι να δέσει για να μπορέσουμε να την εστολίσουμε. Λοιπόν, η βασιλόπιτά μας είναι έτοιμη, έχει στεγνώσει, έτσι. Μπορείτε να βάλετε και νούμερα επάνω. Το φλουρί μην ξεχάσετε να βάλετε, εντάξει. Λοιπόν, κομμένη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!